Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλωσορίζουμε τον Αντιπεριφερειάρχη Νομού Κορινθίας, τον κύριο Γιολή, και την Αντιπεριφερειάρχη Πολιτισμού Πελοποννήσου, την κυρία Κόρκα Αθηνά, για τα δώρα που μας φέρνουν και για τη στήριξη που μας κάνουν συνέχεια. Είναι πάντα δίπλα μας. Τους ευχόμαστε καλό Πάσχα, καλή Ανάσταση, υγεία να έχουν και όπως τους χαρίζει υγεία, να αγωνίζεται για το καλό όλων μας. Πράγματι, με εντολή του Περιφερειάρχη φίλε Κώστα και Χριστόδουλε, του Δημήτρη του Πτωχού, που έχει έρθει κατ' επανάληψη εδώ στο Ευθύμιο Κέντρο, αναγνωρίζοντας την προσφορά σας. Έτσι και εμείς είμαστε εδώ με την Αθηνά την Κόρκα. Ένα μικρό δείγμα αγάπης προς αυτά τα παιδιά, γλυκά φέραμε και κάθε χρόνο, όπως ξέρετε, με ένα μεγάλο χρηματικό ποσό, η Περιφέρεια Πελοποννήσου είναι δίπλα στο Ευθύμιο Κέντρο, αλλά σήμερα ήρθαμε να συνομιλήσουμε, να παίξουμε, να βάψουμε αυγά με τα παιδιά που πρέπει όλη η κοινωνία να ανοίξει την αγκαλιά του στο Ευθύμιο Κέντρο, γιατί πραγματικά γίνεται μια σωστή δουλειά, καθαρή θα έλεγα. Καλή Ανάσταση σε όλους. Θεσμός. Κάθε Χριστούγεννα, κάθε Πάσχα, η Περιφέρεια Πελοποννήσου και ο ίδιος ο Περιφερειάρχης ήταν εδώ πριν από τα προηγούμενα Χριστούγεννα και εμείς μαζί με τον Τάσο τον Γιολή, τον συνάδελφό μου, είμαστε στο Ευθύμιο για ένα δώρο, για να πούμε ευχές, καλή Ανάσταση, καλό Πάσχα και να δηλώσουμε για μια εισέτη φορά ότι εκτιμούμε και το έργο που γίνεται εδώ και από το Προεδρείο αλλά και από τους εργαζόμενους, και η χαρά των παιδιών αποδεικνύει ότι περνάνε καλά. Να είμαστε όλοι καλά, να έχουμε υγεία, με αγάπη, καλή Ανάσταση, καλό Πάσχα σε όλους. Εμείς θα είμαστε δίπλα στο Ευθύμιο Κέντρο. Επίσης το εξής, ότι για πρώτη φορά βλέπω πολιτικά πρόσωπα τα οποία δεν έρχονται μόνο για τους τίτλους τους, αλλά έρχονται σαν φίλοι. Αυτό που μου δείξανε και εμένα προσωπικά και του Ευθύμιου Κέντρου είναι ότι όχι μόνο τα Χριστούγεννα, όχι μόνο το Πάσχα, αυτό που είχαμε πει γίνεται πράξη, θα είναι δίπλα μας και είναι δίπλα μας και εκτός των γιορτών και εκτός των Αγίων ημερών. Γιατί ο απότερος σκοπός μας είναι τα παιδιά να είναι καλά. Πέρα από τις βοήθειες που γίνεται, όπως προαναφέρθηκε, από το οικονομικό κομμάτι, εγώ θα σταθώ στη βοήθεια που γίνεται καθημερινά. Κάθε μέρα, όταν χρειαστούμε ένα πρόβλημα, λύνεται. Οπότε να ευχαριστήσω και εγώ και αυτές οι Άγιες μέρες να μας δώσουν δύναμη για αυτό που κάνουμε, γιατί τα παιδιά το αξίζουν. Ευχαριστώ πολύ.